Πώς μπαίνω ρε, πώς βγαίνω από εδώ. Γρήγορα. Πού είναι ρε γάμο το μόνοι. Βλέπω ρε, έχω και γυαλιά ρε, λυπηθείτε με. Γρήγορα. Μάγκες. Πού είναι η κάμερα. 2K τώρα. Πάμε. Γράψτε. 1K θα πω, 1K. 1K, μπείτε. 1K. Μπείτε. Ένα έβαλα ρε. Ένα κάπα, πάμε! Μην δώσεις 5 ευρώ σε παρακαλώ, θα με γαμίσουνε. Δεν έχω ασφάλεια. Κατούραξα, τι γίνεται εκεί. Όχι, είσαι γρουσούζης, φύγε. Άμα το χάσουμε, δώσω εγώ 1K ρε μπρο. Δώσω εγώ, τώρα μεταφορά. Γιατί με λες γλουσούζη ρε πουλέ. Γιατί σε βλέπω θλιμμένο. Θλιμμένο, για ποιο λόγο με βλέπεις. Δώσε λίγο μια βόμβα να δω κάτι. Να δω λίγο κάτι επί 250. Ήταν πολλά άμα το δουν αυτό. Μη με κάνεις έτσι τώρα, εγώ σε πίστεψα. Δεν θα με κάνεις έτσι. Κοίτα εδώ. Δικό μου είναι αυτό μπρο. Κοίτα πάλι το ποτό μου πίνει, ας το ποτό μου ρε. Όχι, το άλλο είναι το ποτό μου. Retrigger, να δω λίγο κάτι. Αυτό που είναι σαν το νερό είναι το δικό σου μπρο. Εγώ σε πίστεψα μου, νόπανο, και μου δίνεις 35 ευρώ. Γαμώ το στόμα σου, να ξέρεις. Μπρο έβαλε 1K και πήρε 1 ευρώ. Να φας τα παιδιά σου ψημένα. Μπρο 170. Retrigger, relax. Κάτσε τώρα. Όντως το 90. Με κεφαλιά. 5.000. Πάμε λίγο κλειψίες, δώσε ένα. Ρίμενε, κι άλλα. Μισό λεπτάκι να δω λίγο κάτι, μπορώ. Και άλλη μια τέτοια, πώς λέγεται. Άλλο ένα επί. Γάμο το μουνι της μάνας σου. Πολλά λεφτά είναι, κάτσε κάτι πολύ με λίγο. Είναι 2. Ωραία, εντάξει είμαστε, ρε, γιατί κράζετε μουνόπανα. Κάτσε λίγο, άλλη μία. Δώσε ένα καλό. Όχι, τα κράνη. Τα κράνη. Το χέρι άμα δεν σε κότα. Το σήκωσε. Τους βάρεσε. Καλό είναι, ξέρεις. Ωραία, οκ, κέρδος, profit, Αντέδρασα όμως πολύ για αυτά. Νόμιζα ήταν πιο πολλά. profit, welcome to Profit Land, welcome, καλώς ήρθατε, διαβατήριο. 16.300 είμαι ακόμα. Κάτσε ρε, πριν ήσουν 14 χιλιάρικα, σαν έβατσα. 1K τώρα θέλει. Άκουσε μου σου λέω. 2. 2 πάτησες ρε άρρωστα. Αλλά έβγαλα 2.600 μπρο. Πίσω. Άμα τα είχα να τα στάθει εγώ τώρα.